Watch it, φίλες και φίλοι. Και σε αυτή την ωραία τη βραδιά, εδώ σε καθαρά ποδοσφαιρικό χώρο, έχουμε μαζί μας τον Αλενατόρε, τον Νίκο τον Αναστόπουλο. Νίκο, πλησιάζουμε στο τέλος του πρώτου γύρου του πρωταθλήματος και βλέπουμε τον Ολυμπιακό, τον ΠΑΟΚ πρώτος βαθμολογία, ένα βαθμό μόλις πάνω από τον Ολυμπιακό, από κοντά και ο Παναθηναϊκός, και νομίζω ότι είναι μια κατάλληλη στιγμή να κάνουμε μια πρώτη αποτίμηση του πώς έχουν πάει τα πράγματα μέχρι τώρα. Εντάξει, αποτίμηση όσον αφορά το βαθμολογικό κομμάτι, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, ο ΠΑΟΚ θα είναι πρωταθλητής, ας πούμε, του χειμώνα. Και, αλλά πολύ, πολύ σημαντικό και πολύ ουσιαστικό θα έλεγα ότι θα είναι ποιος θα είναι πρωταθλητής στο Μάιο. Διότι εκεί κάνεις το ταμείο και εκεί βλέπεις τι έχεις πετύχει όλη την σεζόν. Και μην ξεχνάμε ότι υπήρχε πριν 3-4 αγωνιστικές μια διαφορά 7 βαθμών και όπως είδες αυτή η διαφορά καλύφθηκε και αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ είναι ένα πόντο πίσω. Έτσι, οπότε αυτό σηματοδοτεί ότι ο δεύτερος γύρος, αν και υπολείπονται ακόμη ουσιαστικά 2 παιχνίδια, έτσι, μία η τελευταία αγωνιστική και μία η εμβόλυμη, σηματοδοτεί λοιπόν ότι ο δεύτερος γύρος θα είναι πάρα πολύ σημαντικός και πάρα πολύ, θα έλεγα, συναρπαστικός με αυτές τις αυξομοιώσεις που γίνονται στην κορυφή. Τελικά είναι έλλειψη σταθερότητας από τις ομάδες που δημιουργεί αυτό το σκηνικό στη βαθμολογία ή ήταν η υποχρεώση του Ολυμπιακού στο Champions League ενδεχομένως που έχουν κάνει αυτή τη διαφορά να μεγαλώνει και να μικραίνει? Νομίζω ότι κάποια παιχνίδια που ο Ολυμπιακός δεν βρέθηκε σε καλή μέρα και δεν τα κέρδισε και σε συνδυασμό ότι ο ΠΑΟΚ είχε περισσότερη, θα έλεγα, δίψα για την νίκη και γιατί έκανε κάποιες νίκες εκτός έδρας, όπως ήταν σε μια δύσκολη έδρα με τον Πανετολικό, κέρδισε τον Πλατανιά, τελευταία κέρδισε και τον Λεβαδιακό. Και σε συνδυασμό λοιπόν με την άσχημη μέρα σε κάποια παιχνίδια που είχε βρεθεί ο Ολυμπιακός, βέβαια δεν ξεχνάμε ότι πέτυχε και μια πολύ μεγάλη νίκη ο ΠΑΟΚ στο Καρασκάκη επί του Ολυμπιακού, εκμεταλλεύτηκε το γεγονός αυτό ότι σε κάποια παιχνίδια ο Ολυμπιακός δεν βρέθηκε σε καλή μέρα, έτσι, και φέρνουμε και παράδειγμα το πρώτο τελευταίο με τα Γέννενα, το εκμεταλλεύτηκε αυτό ο ΠΑΟΚ και πήρε μια διαφορά. Αλλά έδειξε και αυτός ότι σαν ομάδα πιστεύω ότι δεν είναι έτοιμη ακόμη για να μπορεί να χτυπήσει το πρωτάθλημα, διότι το πρωτάθλημα έχει δρόμο και θέλει και μια ομάδα η οποία θα πρέπει να έχει βάθος. Και σε κάποια παιχνίδια ο ΠΑΟΚ έδειξε ότι δεν έχει το απαιτούμενο βάθος. Δηλαδή έδειξε, ας πούμε, φέρνω παράδειγμα, στην Ξάνθη, που είχε δύο σημαντικές απουσίες, του ΜΑΚ και του ΡΑΤΣ. Έχασε. Έχασε στο πρώτο τελευταίο παιχνίδι, πάλι, με τον... Στα Γέννα. Στα Γέννα, ναι. Πάλι είχε απουσίες. Δηλαδή δείχνει ότι είναι μια ομάδα, εντάξει, καλή ομάδα, αλλά δεν έχει το απαιτούμενο βάθος και δεν ξέρω αν θα μπορέσει να αντέξει και το βάρος της πίεσης που θα πρέπει όταν, γιατί όταν σε κυνηγάνε υπάρχει, ας πούμε, θα έλεγα, ένα βάρος που λες ότι πρέπει να κερδίσω, γιατί αν δεν κερδίσω θα με περάσει ο αντίπαλος, καταλάβες, και δεν ξέρω αν σε όλη αυτή τη διαδικασία μπορούν να αντέξουν οι παίκτες του ΠΑΟ. Οι μεταγραφές θα μπορέσουν να παίξουν ρόλο για την εξέλιξη του πρωταθλήματος ή δεν θα αλλάξουν θεαματικά την εικόνα των ομάδων? Κοίταξε, τώρα αν μιλήσουμε για την κορυφή, βλέπουμε και ο ΠΑΟΚ αλλά και ο Ολυμπιακός ότι έχουν κάποιες αδυναμίες σε κάποιες θέσεις. Τώρα από εκεί και πέρα εγώ δεν είμαι αρμόδιος για να πω πόσους παίκτες πρέπει να πάρουν ή που πρέπει να πάρουν ή σε ποιες θέσεις πρέπει να πάρουν ή ποιες πρέπει να πάρουν. Είναι θέμα καθαρά των ομάδων, αλλά βλέπουμε όμως όλοι μας ότι υπάρχουν κάποια, θα πρέπει να γίνουν κάποιες διορθωτικές κινήσεις.
Έτσι. Τώρα, όσον αφορά, αυτά βέβαια για την κορυφή, όσον αφορά για την ουρά και για τις ομάδες, οι οποίες, γιατί εκεί εστιάζεται το ενδιαφέρον, στην κορυφή, στις ομάδες που πάνε να μπουν στην πεντάδα για τα play-off και στις ομάδες οι οποίες πάνε να ξεφύγουν από τις τέσσερις, οι οποίοι, εκ των οποίων η τετράδα, ας πούμε, θα πέσει στη Β' Εθνική. Και εκεί βλέπουμε ότι η ενίσχυση είναι αναγκαία. Δηλαδή βλέπουμε μια ευχάριστη έκπληξη που λέγεται Ξάνθη. Έτσι. Για να μπορέσει λοιπόν να μπει σφήνα, ας πούμε, στην πεντάδα μέσα, θα πρέπει να κάνει και αυτή τις ενέργειές της, αν θέλει το παραπάνω. Βλέπουμε ότι ο Ατρόμητος, και αυτός τον είχαμε συνηθίσει να πρωταγωνιστεί τουλάχιστον τρίτος, τέταρτος, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή ανέλυγε, ήταν εκτός της πεντάδος. Ή βλέπουμε πάλι και στην ουρά ότι ο Πανιώνιος, ο Πανθρακικός, που πέρυσι έκανε καλό πρωτάθλημα στην αρχή, αλλά στο τέλος τα χάλασε και αυτός, βλέπουμε ότι και αυτοί ακόμα έχουν όφη. Του όφη το υλικό δεν είναι για να έχει, να αγκομαχεί κι αυτός. Δεν είναι τόσο άσχημο. Δεν ξέρω τι και πως θέλει, είμαι μακριά και δεν ξέρω ακριβώς. Ο Εργοτέλης, ας πούμε, βλέπουμε ότι ομάδες, ότι αν δεν ενισχυθούν, δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Συνήθως τέτοια εποχή οι αστρολόγοι είναι αυτοί που μαντεύουν ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα. Βεβαίως τώρα, άμα κοιτάξουμε τον νοτικό ουρανό, δεν θα δούμε αστέρια, αλλά μια εκτίμηση για το ποιος θα είναι τελικά ο πρωταθλητής. Όχι του χειμώνα, ναι, του καλοκαιριού. Και ποιες θα είναι οι ομάδες που θα πέσουν. Αλλά θα είναι μια εκτίμηση, η δική σου. Ναι. Δεν θα είναι 100% σίγουρο. Εσύ τι εκτιμάς? Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορείς να εκτιμήσεις. Πιστεύω ότι για το πρωτάθλημα τον πρώτο λόγο έχει ο Ολυμπιακός. Για τις ομάδες οι οποίες θα υποβιβαστούν, εάν εξαιρέσουμε την νίκη Βόλου που κατά τα φαινόμενα θα αποχαιρετήσει, όλες οι άλλες λοιπόν ομάδες έχουν ίδιες πιθανότητες για να σωθούν. Μέχρι όμως ποιο όριο, από πού και κάτω? Από το 18 και κάτω, όλες οι ομάδες έχουν πιθανότητες να παραμείνουν στην κατηγορία. Βεβαίως όμως αυτό μπορούμε να πούμε με μεγαλύτερη σιγουριά. Μέχρι στιγμής ποιοι είναι οι ένας-δύο παίχτες του πρωταθλήματος που είναι οι καλύτεροι, αλλά και ποιοι είναι οι πρωτοεμφανιζόμενοι που, κατά τη γνώμη σου, θα μπορούσαν να κάνουν το βήμα παραπάνω σε μεγαλύτερες ομάδες? Κοίταξε, θα αρχίσω από τη δεύτερη. Θα απαντήσω από τη δεύτερη ερώτηση. Πιστεύω ότι ο Γιάννης Παλού, που το ξέραμε, έκανε ένα καλό πρωτάθλημα. Έτσι. Ο Καραμάνος, ενώ ξεκίνησε πάρα πολύ καλά, και αυτός τώρα τελευταία δεν ξέρω τους λόγους στους οποίους βρίσκεται. Δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Ένα καλό πρωτάθλημα κάνει και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, επειδή τον ξέρω και τον έχω ζήσει τον Γκολεβό. Ένας πάρα πολύ καλός παίκτης, αλλά θα πρέπει να μάθει να σκοράρει. Αυτό το κάνει. Γιατί σήμερα extreme η half και δεν σκοράρει. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, από τους γνωστούς, ο Ράτς. Είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει μια αξιόλογη παρουσία, είναι βαρόμετρο για τον ΠΑΟΚ. Ο ΜΑΚ, ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Από την πλευρά του Παναθηναϊκού ξέρουμε ότι αν δεν παίξει ο Μπέρκ υπάρχει πρόβλημα. Έτσι. Ο Καρέλης έχει ξεκινήσει ένα καλό πρωτάθλημα, δεν ξέρουμε αν έχει καλή συνέχεια. Η Ξάνθη στα τελευταία παιχνίδια έχει παρουσιάσει μια πάρα πολύ καλή εικόνα. Και γενικά δεν θα πω μόνο μεμονωμένα, απλά σαν γενική εικόνα παρουσιάζει μια άνοδο, έτσι, μια ευχάριστη άνοδο θα έλεγα, παρόλο που δεν ξεκίνησε πάρα πολύ καλά και αν θυμάστε τις πρώτες τρίτες-τέταρτες αγωνιστικές υπήρχε πρόβλημα. Άλλαξε προπονητή και λοιπά. Αυτή τη στιγμή πετάει Ξάνθη. Και από τον Ολυμπιακό ποιος είναι αυτός που ξεχωρίζει? Από τον Ολυμπιακό πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή ο Τσόρι πιστεύω ότι κάνει τη διαφορά. Έτσι, ο οποίος είναι ένας παίκτης βαρόμετρο. Έτσι πρέπει να είναι ο Χαφ, ο οποίος και μπορεί να σκοράρει και μπορεί να εκτελέσει και να μπορεί να πασάρει. Κάνει όλες τις δουλειές. Από εκεί και πέρα τα δύο μπακ του Ολυμπιακού, και το δεξί και το αριστερό, είναι παίκτες οι οποίοι ανά πάσα στιγμή βρίσκονται στην επίθεση, είναι πάρα πολύ επιθετικογενείς παίκτες και οι οποίοι ειδικά μέσα στο Καραϊσκάκι είναι κίνδυνος θανάτος. Και ενδεχομένως, όπως λένε και πολλοί, θα είναι και οι επόμενοι παίκτες που απασχολήσουν ομάδες στο εξωτερικό. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πάμε σε κάτι, γιατί είναι μια υποθετική σκέψη και η απάντηση θα είναι υποθετική.
Βλέπω εδώ, γύρω μας, η κάμερα δεν τους πιάνει αυτή τη στιγμή, Γκόγκιτς, Κοβάσεβιτς, βλέπω Αποστολάκη, δεν ξέρω ποιοι άλλοι μου έχουν... Ο Μητρόπουλος, ο Καλογερόπουλος, τι γίνεται εδώ πέρα, μεγάλες κόντρες. Ναι, τρίτη ο κύριος Λεωτσάκος, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης του συγκροτήματος εδώ, κάθε τρίτη πέμπτη υπάρχει γλέντι, τους γλεντάω δηλαδή κανονικά και από εκεί και το ευχαριστιόμαστε χωρίς άγχος, αλλά σκοπανάω. Εσύ κρατιέσαι, το ξέρουμε αυτό. Από όλους άλλους, ποιος είναι σε καλή κατάσταση? Όλοι. Όλοι είναι σε καλή κατάσταση. Ο Βαγγέλος ο Καλογερόπουλος, εκτός ότι σκοράρει εις βάρος της ομάδος της. Εντάξει. Λοιπόν, νομίζω ότι με τόσους σκόρες εδώ πέρα, Αναστόπουλο, Κοβάσεβιτς, Γκόγκιτς, ίσως θα πρέπει να φέρουμε και μερικούς εν ενεργεία να βλέπουν για να παίρνουν μαθήματα. Εντάξει, όλα. Δεν θες να το σχολιάσεις? Όχι, εντάξει, να σχολιάσουμε. Εμείς δεν... Να πούμε τότε στον κόσμο χρόνια πολλά για τις γιορτές. Χρόνια πολλά, υγεία να έχουμε, πάνω απ' όλα. Και όλα τα άλλα είναι στο μυαλό μας, στα πόδια μας, στα χέρια μας. Να τα φτιάξουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλνατόρε, και σε περιμένουμε πίσω στους πάγκους, γιατί το ελληνικό ποδόσφαιρο σε έχει ανάγκη. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.